Έχει τζο. Για σταματημένο, κοίτα πόσο κουνιέται. Πολύ. Το γρανάζι είναι ακίνητο. Ναι, είναι αρκετά. Τώρα το γυρνάμε με το χέρι, έτσι ναι. δεν βάζουμε δύναμη. Ναι. Το τυρί είναι καλά. Πάνω από το πιάτο είναι καθαρό. Εδώ το ρολαμά να ακούγεται κάτι να έχει κενό. Οι δίσκοι όλοι είναι καθαροί μαζί με τα μέταλλα. Δεν έχει κανέναν αναμένο. Έτσι να κάνουμε και τους υπόλοιπους. Όλα είναι καθαρά. Φυσικά με έχει ανάψει ο πίσω είναι που τρώει τη φόλα. Σημάδια. Λοιπόν, εδώ έχει και το άλλο. Εδώ πιο λίγο. Και εδώ κάτω χαμηλά. Λίγο είναι Ελαφρώς, το... Αυτό το πόδι είναι φαγωμένο. Δεν πατάει ομοιόμορφα αυτή. Ναι, είναι. Και έχει μέσα και γρεζάκι. Δηλαδή και την καμπάνα μέσα άμα τη δεις. Κάτσε να φέρω το φακό. Έχει, βλέπεις κατάλοιπα αυτή τη μαυρίλα που έχει εδώ μέσα. Δεν ξέρω που να θες από δόλοξα. Άνα μπράβο. Όπως και εδώ βλέπεις. Αυτό είναι φθορά. Κάτσε να βγάλουμε μια και το παξιμάδι. Να ανοίξουμε μια σφάλια. Και εδώ έχει τμήματάκια μέσα. Όχι, εδώ είναι φυσιολογικά, είναι που πατάνε τα μέταλλα. Δεν το πιάνεις με τον ήχη, δηλαδή δεν έχει κάνει λακκούβα. Ούτε είναι αμάκητη φαγωμένο από κάτω. Δηλαδή το θέμα είναι εδώ, από το ελαττήριο βρίσκει. Έχει ένα φάουλ εδώ. Μαγνήτη να βγάλουμε.
Αυτό είναι ok. Θα σκουπίσω το κλείνω. Δεν γρατζουνάει, καθαρός είναι. Και πάλι βλέπεις έχει ένα άναμα. Δεν ξέρω αν φαίνονται οι διακυμάνσεις. Φαίνεται, φαίνεται. Ωραία. Πάει να πει ότι γρατζουνάει εκεί μέσα. Και τώρα πάμε την καδένα. Σίγουρα έχει κενό, το είδαμε και πριν. Τώρα δείξε εδώ μέσα στο πριτσίνι. Τώρα να την πιάσουμε και τη ζορίσουμε, γιατί σκέψου ότι δεν ασκείται μόνο τόση δύναμη όταν δουλεύει στον κινητήρα. Τώρα με τα χέρια έχει τόσο κενό. Οκ. Κλείνω. Και μετά να ξαναβγάλω που βάζουμε τα γνήσια επάνω. Χρειάζεται κάτι άλλο? Χρειαζόμαστε κάτι άλλο? Όχι, όχι. Όχι, δεν έχει καδένα κόμπους και τέτοια στιγμή μάζεψε και ακουγόταν κανένα καδενάκι. Και οι γλύφτρες είναι καθαρές. Ανηλία αλλά δύο, όχι. Δεν έχει το τζόγο στο λιμά. Τζάμι εδώ. Okay. Κλείνω και απλά να βγάλω μετά που βάζουν τα... Πριν τα βάλουμε ότι είναι τα γνήσια.